Ένα λεπτό, δεν είπα. Πες για Ολυμπιακό μια ώρα. Λοιπόν, τι είδες? Για την ομάδα μας. Ναι. Η ομάδα μας κέρδισε 2-1. Ναι. Μαγική εικόνα. Ναι. Έπρεπε να είναι, εγώ θα είμαι ελαστικός, 5-1. Ναι. 3-1 το πέναλτι που υποτίθεται θα βάζε ο Φορτούνης. Και 2 τα τέταρτα. Δεν μιλάω για τα άλλα. Αυτά. Λοιπόν. Ποιος Φορτούνης, ρε φίλε? Έπαιξε πρώτη φορά με ένα κέντρο που... Καλώς. Παίξανε μόνοι τους, παίξανε πρώτη φορά μαζί. Δεν ήταν άσχημοι, καλοί ήτανε. Επιθετικά πάσχουμε. Έχω πει για κάποιο σέντερφορ, κύριε Πρόεδρε. Ένα-δύο ναι. Σέντερφορ, καλά. Ναι. Βέλιο πάνε. Πάρε το Βέλιο, όχι, θα τον πάρει ο Μπαμπά. Που είπε ο κύριος Καραπαπάς, συγγνώμη, διακόπτω, θα το πω μετά. Ναι. Να σας προτείνω ένα σέντερφορ που έχει η Μπορντό στον αέρα, τον Μπρεβιγέ. Ο οποίος είναι εξαιρετικός. Πόσο κάνει? Δεν ξέρω πόσο κάνει. Ναι. Εγώ ξέρω ότι η ομάδα εισέπραξε από την πρόκριση στους ομίλους. Πες τα σακούνε. Και από το Ρέτσο καμιά 50 εκατομμύρια. Μαρινάκι, άκου. Πόσο να για τη κάνει? Λίγο. Όχι. Κάτω δεν σαν λένε. Με τον πρόεδρο είμαστε κοντά και αλληλέγγυοι ναι. Και σε όλες αυτές τις συνωμοσίες που του έχουν στήσει. Αυτός με Τούρκους, έτσι, ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Ποιους Τούρκους, δεν ξέρω. Αλληλέγγυος, ξέρω... ο Μαρινάκης αλληλέγγυος μαζί σου, ταξικά ανήκετε κάπου στο ίδιο πράγμα. Όχι, ναι. Δεν ανήκουμε στο ναι. ίδιο πράγμα. Καλά σε λέω κομμουνιστής. Ιδέα. Ναι. Ναι, ιδέα του Ολυμπιακού. Είμαστε Ολυμπιακοί. Α, αυτή η ιδέα. Λοιπόν, μισό λεπτό ρε Μαλάτο, κάτσε τώρα, sorry που σε διακόπτω. Ναι. Γιατί αυτή τη στιγμή ναι. Υποβαθμίζει τον εαυτό σου. Ναι. Δηλαδή εσύ η ιδέα σου ως Ολυμπιακός είναι να χρησιμοποιήσει, να έχεις καταλήξει για τον Μαρινάκη προσωπικό για τον Κόκαλη. Να έχεις καταντήσει το Ολυμπιακό μαγαζάκι πώλησης παιχτών να μην κάνεις ένα κορμό. Αυτό λέει ρε. Να κάνεις τα λεφτά στην Αγγλία στην Νότια. Αν τα κάνει αυτά αύριο ο κύριος Σαββίδης και του την πέσω, θα έχω δίκιο ρε παιδιά, για όνομα του Θεού. Λέγε. Ναι, αλλά αυτή είναι η ιδέα για τον Ολυμπιακό. Εσύ είσαι αγνός Ολυμπιακός. Έχει πλάτη τα πρωταθλήματα τώρα. Αυτά λέω και εγώ συνεχώς. Πες το του Μαρινάκη. Δηλαδή, έχουμε καλό ταμείο. Ναι. Από εκεί και πέρα μπορούμε να φέρουμε ένα-δυο center for κλάσεις. Ούτως ώστε και δεκάρι κλάσεις μπορεί να φέρεις. Βεβαίως. Ναι. Μία από τις τρεις ευκαιρίες να τις κάνει γκολ. Για όνομα του Θεού, δηλαδή φτάνουμε σε τέτοια επίπεδα. Κάτι άλλο. Τα center for μας είναι που είναι, να μην πω τώρα για τα μπάζα σχεδόν, εκτός από τον Ασαριφάρ. Ναι. Βάλ τους ρε λεμονί εκεί πέρα να κάνουν κανένα σούτ από τα 10 και από τα 20 μέτρα, να μην πηγαίνει στα περιστέρια. Ναι. Να μην πιάνουμε τις μπεκάτσες από κάτω. Ναι. Να πηγαίνουν κοντά στο τέρμα. Εντάξει, καλά ήταν. Επίσης, εντάξει. Η άμυνα είναι πολύ καλή, πολύ καλή. Απλώς πρέπει να ομογενοποιηθούν περισσότερο, δηλαδή να παίξουν κάποια παιχνίδια μαζί. Αυτούς τους τέσσερις που έχουμε τώρα. Να γίνουν σαν το ομογενοποιημένο γάλα. Που λέμε. Ακριβώς. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Τώρα, ναι. Εδώ πάνω στη Θεσσαλονίκη, ναι. Όλα τα ραδιόφωνα που κάνουν εκπομπές παοξίδικες, ναι. Έχουν λέει σου υπογράφω θα πάρουμε το πρωτάθλημα κτλ. Υπογράψτε μας και μας καμιά επιταγή ρε παιδιά για την τρέλα που πουλάτε. Ναι. Έλεος. Ναι. Περιμένετε στο τέλος κάνουν ταμείο. Τώρα ναι. Δεν μπορεί κανείς ναι. να λέει τίποτα. Ναι. Και ειδικά ναι. με το χάλι και τη μετριότητα ναι. η οποία υπάρχει σε όλες τις ομάδες. Δηλαδή κάποιος μονόφθαλμος θα βασιλεύσει τον τυφλόν. Όχι, να κλείσει καλά. Λοιπόν, rapto.gr. Πα-πα-πα-πα! Κάντε like! Πα-πα-πα-πα! Like! Πα-πα-πα-πα! Παρακαλώ! Κλειδωράζει και είμαι ανατολική δράση 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέριος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία.
231-085-27-27. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περιβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA, εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα, έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περιβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή. Δηλαδή, subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό.